Της αρέσει. Της αρέσει. Θα την κάνω εγώ, αυτή να είναι στρατοπυθεκού. Σαν την Έλληνα. Σας γράφω προς το παρόν στο 508 που και θα πάτε και με την αλλαγή δωματίου το δούμε μετά, ναι. Οκ. Δίκλινο, δεν θέλετε. Δίκλινο, ναι. Παρακαλώ. Μόλις βγήκε εδώ τη ζυγίσανε, εντάξει. Στον πέμπτο. Ναι, ναι. Γιώτα, έχεις βραχιολάκι, καρτελάκι, στην κόφτα του αυτό και είναι γραμμένη και εδώ. Α, και ένα ματολογικό. Έχω εδώ. Θα θες μόνο να γράψεις τα επόμενα. Τώρα που το έμαθες. Α, μπράβο. Πέτρος λέγεστε. Ναι. Α, εσύ Πέδα, έλα βάλουμε και πάνα. Η πρώτη σου πάνα. Κατρουλού. Σε λιγάκι θα τη δείτε όλοι σας. Όλοι, ναι. Γιώτα, έχουμε πουθενά άλλο να πάρω. Λίγο στο ένα δεν πήγα και Πάω. εκεί. Στο ένα. Είναι βρεμοράκι. Πού ήρθες? Βαρκελάκι δεν το έχουμε βάλει, ναι. Αυτή τη μεριά. Το επίθετό της. Την καλωσορίζει τώρα γι' αυτό. Είναι γόρι, κατάλαβε. Κατάλαβες λίγο. Κατάλαβε. Και φαίνισμα. Βέβαια. Μανικιούρ, πετικιούρ, αργότερα. Αργότερα αυτό θα το περιποιηθούμε. Εντάξει, Πέπα, θα δώσει τον παπά τώρα, ναι. Αγκαλιά στον παπά.